γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ραβανί με μία μπάλα παγωτό από πάνω το απογειώνει και γίνεται φανταστικό. Το ωραιότερο γλυκό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, δεύτερη ομάδα. Γράψτε μου από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με το σιρόπι μας. Θα βάλω 900 γραμμάρια καυτό νερό για πιο γρήγορα, 1 κιλό ζάχαρη, μερικές φλούδες από ένα λεμόνι, το χυμό από μισό λεμόνι. Θα ανακατέψω και θα το βάλω να βράσει. Από την ώρα βρασμού θέλουμε 6 λεπτά. Έτσι. Πάμε να ξεκινήσουμε τώρα με το ραβανί μας. Σε ένα μπολ θα βάλω 6 αυγά μεσαία, μια μισή κούπα ζάχαρη ή 350 γραμμάρια. Θα χτυπήσω για 5 με 7 λεπτά να φρατέψει το μείγμα μας και να αλλάξει λίγο το χρώμα του. Όλα μας τα υλικά πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Λοιπόν, αφού τα ανακατέψαμε και άλλαξε το χρώμα τους και φούσκωσε, έτσι, θα προσθέσουμε 2 βανίλιες, μία τσιμπιά αλάτι, προαιρετικά μπορείτε να βάλετε μαστίχα, έτσι, 2 δάκρυα, όχι παραπάνω, ή μπορείτε να βάλετε ξύσμα πορτοκάλι ή και τα δύο μαζί. Θα βάλουμε 250 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη ή μπορείτε να βάλετε και σπορέλαιο αν θέλετε. Μία κούπα. Ένα γιαούρτι στραγγιστό ή ό,τι έχετε άλλο στο σπίτι. Ανακατεύουμε λίγο, προσέξτε, δεν χτυπάμε, ανακατεύουμε. Μία κούπα σιμιγδάλι χοντρό ή 200 γραμμάρια, 2 κούπες αλεύρι ή 300 γραμμάρια, 2 γεμάτα κουταλάκια του γλυκού baking powder ή 15 γραμμάρια και ανακατεύουμε. Σε αργή ταχύτητα, γιατί δεν θέλουμε να μας κάτσει το μείγμα μας. Θέλουμε να κρατήσει αέρα. Ανάβουμε το φούρνο μας 170 βαθμούς αντιστάσης. Και είμαστε έτοιμοι. Βάζουμε το μείγμα μας σε ένα πυρέξ μεγάλο. Κανονικά το ραβανί δεν πρέπει να είναι ψηλό. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, έτσι. Δεν πρέπει να έχει ύψος πολύ.
Διορθώνουμε. Ωραία. Και πάμε για ψήσιμο στους 170 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Το ραβανί μας είναι έτοιμο. Ο χρόνος ψησίματος είναι 50 λεπτά. Εντάξει. Το σιρόπι μας είναι όσο το ώρα το αφήσαμε να είναι χλιαρό, προς το παγωμένο. Έτσι και πάμε να σιροπιάσουμε. Θα το βάλετε όλο το σιρόπι. Κοιτάξτε πώς το πίνει. Το καλύτερο από όλα είναι να βγει το σιρόπι από πάνω και να αρχίσει να το πίνει σιγά σιγά μόνο του. Έτσι. Είναι το ιδανικότερο. Βλέπετε, παρότι είχε αρκετό σιρόπι, τώρα το πίνει. Λοιπόν, αυτό είναι το ραβανί μας. Θα το αφήσουμε να κρυώσει, θα το κόψουμε μερίδες. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!